Γεια σας, είμαι ο Χρήστος Θεοδωρόπουλος. Και εγώ Κώστας Βαρτσαβάλης. Σήμερα είναι το πρώτο επεισόδιο από το Food Stories και θέλουμε να δείξουμε μέσα από αυτό την τέχνη, την κουλτούρα και το φαγητό της πόλης μας. Πάμε στο πρώτο μας σταθμό, στον κύριο Παναγιώτη. Πάμε στο προβολείο. Ακολουθήστε μας. Λοιπόν, κύριε Κώστα, πες μας τι ώρα είναι για τα Εξάρχεια. Και εγώ Εξάρχεια μένω που γεννήθηκα εδώ πέρα. Το έχω μεγαλώσει. Η περιοχή προσφέρεται ειδικά για φοιτητό κόσμο και νεαρό κόσμο είναι τέλεια. Οι φήμες που λένε για τα επεισόδια. Οι φήμες που λένε για τα επεισόδια, εντάξει, συμβαίνει μια φορά το χρόνο. Γιατί η τηλεόραση. Αλλά γενικότερα είμαστε πολύ ήσυχα και ούτε μεγάλη κοινωνικότητα υπάρχει. Και έχει επιλογές για τον καθένα. Υπάρχουν χώροι και σκέτασης για τον καθένα, για διάφορες Γύρω ηλικίες. από την πλατεία είναι για όλες τις ηλικίες. Υπάρχουν κυφαγεία, υπάρχουν εστιατόρια, καφετέριες, μπαρ. Ο θερινός κινηματογράφος του Βαρδετσίου υπάρχει ακόμα. Λειτουργεί κανονικά και πάνω από το Vox. Ωραία. Ευχαριστούμε πολύ. Συνεχίζουμε. Φτάσαμε στον πρώτο προορισμό μας, στον κύριο Παναγιώτη. Σε ποια είναι κύριο Κώστα? Καλλιδρομείο 91. Στα Εξάρχεια. Πάμε να πάρουμε το υλικό που θα μαγειρέψουμε, τη γανιά. Ας μπούμε μέσα. Τη γανιά θα θέλουμε. Στο μισό κιλό. Γύρω στα 5 ευρώ. Το μαγαζί μπορείτε να το βρείτε και στην ιστοσελίδα www.panagiotismenos.gr. Μπορείτε και στην Ιδρέα να αγοράσετε και πίτες. Έχετε διάφορα παραδοσιακά υλικά όπως τοπίτες, τορτελίνια, σπαγγέτι και εδώ κάποιες σάλτσες ειδικές. Και διάφορα πατρικά. Θα αγοράσουμε και τη γανιά μας. Είναι όλα έτοιμα. Το μόνο που χρειάζεται είναι καλή παρέα και τραπέζι. Έχουμε έρθει στη διασταύρωση του Σπυριτικού και Καλλιδρομείου, στον κύριο Γιάννη, σε ένα από τα μεγαλύτερα της κομμωλία των Εξαρχείων. Πάμε. Γεια σας κύριε Γιάννη. Τι κάνετε? Καλά είστε? Γεια σας. Γιάννη, ότι από το Βελγίου είχαμε να διαφημίσουμε το Εξάρχεια. Μάλιστα, καλά κάνατε. Λοιπόν, ακούνε από τα μέσα μαζικής εξημέρωσης διάφορα πράγματα. Για πείτε μας δύο λόγια για τα Εξάρχεια. Είστε κάτοικος των Εξαρχείων, έχετε το μαγαζί. Κάτοικος δεν είμαι, έχω το μαγαζί, αλλά έρχομαι κι εγώ από τότε που ήμουν στην ηλικία. Άρα δεν ξέρω πολύ καλά. Άρα δεν ξέρω πολύ καλά. Έχετε γνωρίσει και κάποια μεγάλη προσωπικότητα του χώρου, κάποια προσωπικότητα. Εντάξει, είναι μέρος που είναι πολύ καλλιτέχνες και θεάτρου, θεώρας, αλλά όχι μόνο εκπομπή, μόνο φώτα και μουσική. Γνωρίζω πολλούς και πολλοί είναι αυτό. Το sound effect από πού υπάρχει? Το sound effect στο συγκεκριμένο σημείο υπάρχει 2 χρόνια, αλλά προερχεται 13 χρόνια σε 2 παράλληλες πιο κάτω. Ωραία. Ελληνικό ροκ έχετε εδώ πέρα? Βεβαίως. Θα πάτε εκεί στην άκρη, στην τελευταία αναφέρα. Πάμε όπως με τα αρχαία. Και δεν μου λες είναι πίσω. Φαγητό χωρίς μουσική γίνεται. Φυσικά και όχι αυτά. Εδώ πέρα έχουμε κάποιους καλύτερους ελληνικούς δίσκους, Πάνης Λομάνα, υπόγεια ρεύματα, γελιά του Χάους. Και ας ρίξουμε μια ματιά με πολύ καλές τιμές. Γεια σας. Φτάσαμε στο δεύτερο προορισμό μας, στο μαγαζί του κ. Λεωνίδα. Και θα πάρουμε τα απαραίτητα υλικά για το μαρινάρισμα. Για να δούμε τι πρέπει να αγοράσουμε για το μακράκι. Πρέπει να αγοράσουμε φίλε Κώστα, πιπεριές πράσινες και πιπεριές κόκκινες. Φύγαμε. Ακολουθήστε. Τώρα δεν μας κάνετε.
είναι πράσινες πουργές. Οι πράσινες πουργές τέτοιες. Καλύτερα κρύος. Γιατί είναι αρκετές οι άλλες και δεν χρειάζεται. Όχι, όχι, φτάνουν. Γεια σας, χρόνια πολλά. Κάτι μου δεν διέσπιρα. Πόσο κάνουμε? 1,75. Απλώς το φετικό δεν φτιάχνεις. Γεια σας, καλό μεσημέρι, γεια σας. Είμαστε στη Λεωφόρο Αλεξάνδρας, σε ένα από τους ιστορικότερους δρόμους της Αθήνας. Εδώ, Κώστα μου, τι μπορεί να κάνεις σε αυτή τη μεγάλη λεωφόρο, σε αυτό το μεγάλο δρόμο που λέμε? Καταρχάς, έχεις πρόσβαση σε διάφορα μαγαζιά που υπάρχουν κατά μήκος της, προς τα πάνω. Βγαίνεις στο κέντρο του Παναθηναϊκού, αυτό να το τονίσουμε. Και μετά πηγαίνουμε στο πάρκο, όπου μπορούμε να κάνουμε σκέιτ, ποδηλασία, περίπατο, τζόγκινγκ και να γυμναστούμε ίσως στα γυμναστήρια που Πώς λέγεται το πάρκο εδώ πέρα? Πεδίο του Άρεως. Είναι πολύ γνωστό πάρκο. Είναι πολύ γνωστό και αυτή την εποχή, λόγω των Χριστουγέννων, υπάρχει και το χριστουγεννιάτικο μπαζάρ με διάφορες εκδηλώσεις σχετικά με τις γιορτές. Ωραία, σε ευχαριστούμε, πάμε. Τώρα, όπως είμαστε στη Λεωφόρο Αλεξάνδρας, θέλουμε να κάνουμε κάποιες ερωτήσεις στον κόσμο. Καλημέρα. Καλημέρα. Κάνουμε μια εκπομπή με τους εκεί. Πώς το κάνετε? Νίκος Νίκης. Μάλιστα. Χρήστος και ο Κώστας. Λοιπόν, κάνουμε μια εκπομπή μαγειρικής όπως σας είπαμε. Θέλουμε να δούμε τι πλάνο ιδέα έχουμε στην πλάγια και πίτσες φυσικά. Νίκος ένα. Τι τρως εσύ? Τι φαγητά σου αρέσουν? Όταν πιάνουμε τα φύλλα του Σαραβολίου και του Σαντάρι. Καλά και βέβαια. Είναι το κλασικότερο μικρό φαγητό, το ξέρουμε όλοι το ξέρουμε. Εσύ λέει φίλο μου? Να πάρουμε με τσάκι. Να το σηκώνουμε λοιπόν. Καουτσάκια και τέτοια. Κάτι τέτοιο που έχει καμιά παντάτη. Εμείς σήμερα θα φτιάξουμε τη γανιά, το σπίτι να μην το κάνει. Άμα θέλετε ωραία. Να είστε καλά. Ευχαριστούμε πολύ. Καλή συνέχεια, παιδιά. Γεια σας. Εφόσον η εκπομπή είναι μαγειρική, πρέπει σίγουρα να ρωτήσουμε και την άποψη του κόσμου τι φαγητά τους αρέσει. Για να ακολουθήσουμε τι θα μας πούνε. Γεια σας, παιδιά. Γεια σας, παιδιά. Είμαστε μια εκπομπή μαγειρικής και θέλουμε να κάνουμε κάποιες ερωτήσεις σε νέα παιδιά. Τι φαγητά τρώνε? Εσύ Εκτός από πίτσα σου πλάκι. τι φαγητά προτιμάς? Μακαρονάδα. Εσύ? Έχουμε πάρει και την γανιά. Γίνεται Πάμε μισό ώρα. Εσείς τι προτιμάτε? Εσύ? Λιμαδόπιτα. Πασουμαδόπιτα. Όταν φτιάξω να σου Θέλεις κάτι πρωτότυπο? Ευχαριστούμε πολύ για την βοήθειά σας. Καλή συνέχεια. Καλησπέρα, είμαστε μέσα στην καρδιά του μπαζάρ. Στο πεδίο του Άρεως, στη γενιάτη του μπαζάρ. Έχει εδώ διάφορα υλικά που μπορεί να ψωνίσουμε, μεταπλό, τσάντες και Τα πάντα ήδη εδώ. Και ήρθαμε να χαιρετήσουμε μια φίλη μας, την Αναστασία, που έχει έναν πάγκο. Για πάμε. Αναστασία, καλημέρα. Γεια σας, Αναστασία. Καλά είσαι? Η Αναστασία εδώ έχει το πάγκο, πες μας δύο λόγια για το μπαζάρ και το πεδίο του Άρεως, ό,τι θέλεις εσύ. Εμείς εδώ πουλάμε αρωματικά χειροποίητα γυαλιά. Έχει πολύ κόσμο. Έρχονται συνέχεια και ψωνίζουν. Γιατί τώρα με την κρίση ψάχνουν κάτι οικονομικά να αγοράσουν. Έχεις προσιτές στην κόσμο, δηλαδή. Οι τιμές μας είναι πολύ χαμηλές. Έρχονται κάποια μαγαζιά για να κάνουν το δεκόρι μόνο από το σπίτι, ξέρω, για να βοηθήσουν το σπίτι.
Τελειώσει και σηκώστη. Αναστασία, ευχαριστούμε πολύ. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Καλή συνέχεια να έχεις και καλές γιορτές. Γεια σας στο τελευταίο σταθμό, στη Βικτόρια, στο Άρκεφος. Είναι ένα μαγαζί που είναι εδώ 14 χρόνια, με πολύ παραδοσιακά υλικά και διάφορα προϊόντα για μαγειρική. Πάμε να αγοράσουμε το ρύζι, το τελευταίο υλικό που μας χρειάζεται. Πάμε να φάμε. Γεια σας. Ήρθαμε να αγοράσουμε τα υλικά για την εκπομπή μας. Ρυζάκι θέλουμε. Εδώ έχει το ρύζι βαγμάτι. Ωραία. Θα μας δώσετε αυτό. Πόσο κοστίζει παρακαλώ? 1,80. 1,80 αμέσως. Εδώ. Σίγουρα έχεις. Ορίστε. Εδώ φίλοι μου είναι ένα από τα ιστορικότερα μαγαζιά στην Βικτόρια. Είναι πολλά χρόνια που σας είπαμε. Ευχαριστώ πολύ. Και εδώ μπορείτε να βρείτε διάφορα υλικά από μπαχαρικά μέχρι ρύζια, τσάρτσες, τσάγια, πολλά τσάγια έχει. Είναι βιολογικά προϊόντα. Εφόσον πήραμε όλα τα υλικά μας, πάμε σπίτι να μαγειρέψουμε. Πάμε στο είμαστε έτοιμοι και κατευθυνόμαστε προς το σπίτι. Κάναμε μια στάση στην πλατεία Βικτόριας. Είναι όλοι οι άνθρωποι που έχουν έρθει εδώ πέρα από τις ξένες χώρες, όλοι οι πρόσφυγες. Και προσπαθούμε να δείξουμε ο κόσμος γιατί δεν έχει να φάει. Δηλαδή θα γυριστούν επεισόδια. Υπάρχουν δύσκολες στιγμές. Θα γυριστούν επεισόδια που θα προσπαθήσουμε να δώσουμε φαγητό στον κόσμο που χρειάζεται. Γιατί στις μέρες μας είναι δύσκολα. Αυτό θέλαμε να πούμε, ήταν λίγο άκυρο, αλλά είναι άκυρο και το πιο σημαντικό θέμα αυτό για μας. Οι πρόσφυγες. Και κάθε άνθρωπος που πεινάει. Λοιπόν, ας τα αφήσουμε τώρα αυτά και πάμε σπίτι να μαγειρέψουμε. Ευχαριστούμε. Πήγαμε. Στο πλάνο από πίσω μας είναι ο Άγιος Παντελεήμονας, μεγαλύτερη εκκλησία των Βαλκανίων. Είμαστε στην περιοχή στην Αττική, στο κέντρο της Αττικής. Λίγο πιο δίπλα είναι το σταθμό Λαρίσης. Και εδώ στην πλατεία βλέπουμε ότι δεν υπάρχει καθόλου κόσμος. Γιατί την έχουν κενώσει κάποιοι άνθρωποι, τι να πω. Να τους χαρακτήριζα κακούς Έλληνες. Ας τα αφήσουμε αυτά, γιατί κινδυνεύουμε με αυτά. Λοιπόν, αυτή είναι η εκκλησία μας και τώρα φτάσαμε στη μεγάλη ώρα. Πάμε για φαΐ. Έξω από την πόρτα. Λίγο θέλει για να στήσει στάσπαση από τη μαγειρική. Για να δούμε. Έφτασε η ώρα του φαγητού. Σήμερα θα φτιάξουμε τηγανιά, σοταρισμένη για κρεμμυδάκια και διάφορα χρώματα πιπεριών. Από την προτίμησή μας έχουμε πράσινη και κόκκινη. Όλα τα χρώματα, Λοιπόν, έχουμε αγοράσει ρύζι από τον κύριο Γιώργο, μπασμάτι. Είναι ρύζι από την Ασία και φτιάχνεται λίγο διαφορετικό από το κανονικό ρύζι. Τι εννοείς δηλαδή φτιάχνετε λίγο διαφορετικό? Δηλαδή Κώστα μου, το κανονικό ρύζι, άμα θέλουμε να φτιάξουμε για 3 άτομα, θα βάλουμε 4 ποτήρια νερό και 2 ποτήρια ρύζι. Σε αυτή την περίπτωση, είναι μπασμάτι, θα βάλουμε 3 ποτήρια νερό, 2 ρύζι, ένα ποτήρι λιγότερο. Οκ, είναι ωραία. Το μετράμε εδώ στο ποτήρι μας. Δώσουμε ένα ποτήρι Κώστα. Για μισή λεπτό παρακαλώ. Εμείς ανοίγουμε την κατσαρόλα για να ζεσταίνεται. Άρα 2 ποτηράκια.
Θα το αφήσουμε γύρω στα 10 λεπτά να βράσει το νερό και μετά θα ρίξουμε το ρύζι μας. Θέλει να συνεχίσει ανακάτεμα για να μην κολλήσει. Υπάρχει ένα μυστικό για να γίνει σπυρωτό και να μην κολλάει. Μέσα στο νερό που βράζει θα ρίξουμε λάδι και βούτυρο και λίγο λεμόνι. Μισό λεμόνι θα στήξουμε μέσα. Δηλαδή το λεμόνι αυτό που κάνει διαφορά. Το λεμόνι το κάνει σπυρωτό και γραμμιστό. Και τα άλλα το κάνουν, δίνουν ένα άρωμα γεύσης και δεν κολλάει μεταξύ του. Λοιπόν, εφόσον έχουμε αφήσει εδώ το νερό να βράζει, Το νερό πόση ώρα πρέπει να κάνει? 10 λεπτάκια. Εδώ την καλιά μας. Έχει ακόμα 5 λεπτάκια. Και έχουμε ρίξει το λάδι στη φωτιά και είναι έτοιμο για να υποδεχτεί το κρέας. Κάτσε έχεις το νερό. Πες. Πώς βάλω εγώ το τηγάνι? Τι είναι αυτό? Ναι, θα σου πω γιατί. Το τηγάνι αυτό είναι αντικολλητικό. Και γι' αυτό πάντα στα αντικολλητικά τηγάνια, να ξέρετε, μαγειρεύουμε με ξύλινες σουτάνες. Γιατί αφήνει χαρακές και δεν γίνεται Το τηγάνι, εσύ μπορεί να είμαι άσχετος. Τι είναι το αντικολλητικό? αντικολλητικό τηγάνι. Δεν χρειάζεται τόσο λάδι ή βούτυρο όπως τα άλλα τηγάνια. Και δεν αρπάζει τόσο εύκολα το φαγητό, δεν κολλάει κάτω. Γίνεται πιο καλό. Δηλαδή για μας τους άσχετους είναι καλύτερο. Εντάξει, ναι. Όχι για σας άσχετος, για όλους. Ωραία, ωραία, ναι. Λοιπόν, Κώστα, ρίχνουμε τη τηγανιά μας. Κοντά. Θα με βοηθήσεις? Φυσικά. Εδώ δίνει υπέροχη θέση. Συνεχίσω λίγο το. Ναι, ρίχνεις. Ρίξε, Κώστα μου. Ρίχνω. Όλο. Ω, μυρίζει πάρα πολύ ωραία. Ναι, η γεύση είναι απίθανση. Το κρέας μας σιγάρει, το κρέας μας σιγαρίζεται. Και τώρα θα ρίξουμε αυτό το μυστικό που σας είπα θα κάνουμε. Θα ρίξουμε λάδι στο νερό με λίγο βούτυρο και λεμόνι. Κώστα μου, Λάδι, βούτυρο, λεμόνι. μπορώ να παίρνω το βούτυρο? Μία κουταλιά της σούπας περίπου ρίχνουμε. Όπως και μία κουταλιά της εξίσου βούτυρο. Το κάνω με το μάτι εγώ. Και αυτό το ρίχνουμε έτσι όπως είναι μέσα. Το ρίχνουμε μέσα και το αφήνουμε να λιώσει. Α, ωραία. Δηλαδή είναι εύκολο. Μια κουτάλα για να το ανακατεύουμε ξανά. Εδώ έχουμε τα υλικά που έχουμε πάρει από τον κύριο Λεωνίδα μας. Έχουμε πάρει όμορφες πιπεριές. Αλλά ακόμα πρώτα το λεμόνι. Θα ρίξω μισό λεμονάκι. Βάζουμε για να μην φύγουμε. Ωραία. Και τώρα, Κώστα μου, βάλουμε το βούτυρο. Θα δίνουμε πολλά πιέσα μας. Το κρέας έχει δώσει απίστευτη γεύση. Έχει προσκοβολήσει. Σβήσω λίγη δονιά. Λοιπόν, και τώρα τις πιπεριές δεν τις ρίξαμε από την αρχή. Γιατί επειδή θέλει ένα τέταρτο περίπου να τσιγαριστεί όλο το κρέας, γιατί είναι πολύ, θα γλυκίσουν και θα δώσουν τη γεύση τους. Θα τις ρίξουμε στο τέλος τελευταία 3 με 4 λεπτάκια για να βγάλουμε τη γεύση. Ωραία. Την κόβουμε εδώ προσεκτικά. Κώστα. Και εδώ την πλένουμε. Το ίδιο θα κάνουμε και για τις πιπεριές. Έχουμε κόψει τις πιπεριές στο σχήμα που θέλουμε και τώρα τις σταμαχίζουμε σε απλά κομμάτια. Δεν έχει σχέση πώς θα τις καθαρίσουμε, απλά μεγάλα κομμάτια γιατί με τη δύναμη της φωτιάς θα λιώσουν. Θα κόβουμε και μεταξύ τους. Κάνουμε ναι, κάποιο έτσι ικανοποιητικό μέγεθος. Ναι ρε παιδί μου, ο καθένας ό,τι προτιμάει βέβαια. Λοιπόν, η κίτρινη πιπεριά έχει κοπεί και τη βάζουμε στην άκρη. Πάμε για την κόκκινη.
Δηλαδή τώρα αυτά θα τα πιάσουμε κοντά και θα τα ρίξουμε στο τηγάνι μέσα μαζί με τη τηγανιά. Ναι. Μαθαίνω γρήγορα. Και αυτό το κάνουμε για να δώσουμε γεύση στο φαγητό. Δίνει πάρα πολύ γεύση η πιπεριά. Γενικά είναι ένα υλικό που εγώ το χρησιμοποιώ σχεδόν σε κάθε φαγητό. Σε σάλτσες. Το με όλες τις πιπεριές μας. Θέλω να σας πω ότι ακόμα χρησιμοποιώ το κρεμμύδι και το σκόρδο. Το σκόρδο το ρίχνετε πάντα στο τέλος του φαγητού σας, λίγο πριν το σερβίρετε. Γιατί πικρίζει, βγάζει όλη την πίκρα. Γι' αυτό θα το ρίξετε στο τέλος. Εκτός από τη σάλτσα ναπολιτάνε στα μακαρόνια, το σκόρδο το βάζουμε στην αρχή για να βγάζει όλα τα αρώματα. Μαζί με το χυμό ντομάτας. Το νερό έχει βράσει, είναι έτοιμο. Ρίχνουμε το ρύζι τώρα. Ναι. Έχουμε βάλει ένα ποτηράκι. Βάλε μου άλλο ένα, Κώστα μου. Θα ανακατεύουμε. Πολύ καλά για να μην κολλήσει, θέλει πολύ καλά ανακάτευμα. Μισό ποτήρι έχει κόστα. Έβαλα γύρω στα 3,5 ποτήρια, 2 με 3,5 ποτήρια για 2,5 ποτήρια ρύζι. Αυτό σε ένα ταρτάκι, στη δυνατή φωτιά στο 9, θα είναι έτοιμο. Μετά το κλείνετε και το βγάζετε από το μάτι για να μην κολλήσει. Μπορείτε να το σκεπάσετε και με μια πατσέλα από πάνω για να κρατήσει τον ατμό. Άμα κρατήσει τον ατμό είναι καλύτερα. Ναι, γιατί δεν κολλάει μεταξύ του. Α, ωραία. Και το κρατάει ζωντανό το ρύθμο. Εδώ είδατε, έχει βγάλει τα ζουμιά του. Γι' αυτό δεν χρειάζεται πολύ λάδι. Κάνει αυτή τη δουλειά. Θα ρίξουμε μισό λεμόνι και εδώ μέσα, να δώσει όλη τη γεύση. Εφόσον έχουμε ρίξει το εκεί και πήγε που το ανακατεύουμε να μην κολλήσει, Κώστα ανακάτευε σε παρακαλώ. Εγώ ετοιμάζω εδώ πέρα την τηγανιά μου. Βάλουμε εδώ στην άκρη με λίμψη. Τώρα μπορούμε να το αλατοπιπερώσουμε. Δεν το κάναμε στην αρχή, γιατί το αλάτι, όπως ξέρουμε όλοι, κλειδώνει το κρέας. Και πάντα το αλατίσουμε στο ενδιάμεσο φαγητό. Βάζουμε πιπέρι, διότι άλλο μπαχαρικό καυτερό τον καθένας. Δηλαδή μπορεί να βάλει και κόκκινο πιπέρι ή ταμπάσκο. Αλλά δεν το ζυγώ. Κόβουμε το σκόρδο μας τώρα. Το σκόρδο και να ξεφουλιστεί. Δείξε μας λίγο πώς το ξεφουλιστεί. Λοιπόν, είναι απλό. Βάζεις το χέρι από πάνω και το σπάω μεταξύ του. Η φλούδα τώρα μου έχει βγει πολύ πιο εύκολα βγαίνει. Είδατε? Βγήκε. Οπότε το σπάμε, ναι. Το σπάμε. Ένα σκόρδο είναι υπεραρκετό, δίνει πολύ γεύση. Είναι από τα πιο δυνατά μπαχαρικά το σκόρδο. Θα ξέρετε. Για όλες τις φίλες και φίλους που μας βλέπουν, μπορούμε αυτή τη συνταγή να σοτάρουμε. Είναι κόκκινο κρασί με λευκό, όποιος θέλει. Εγώ δεν προτιμάω κανένα από τα δύο, δεν μου αρέσει να ρίχνω κρασί στο φαγητό. Ή με κρέμα γάλακτος. Με κρέμα γάλακτος και λίγο μπέικον γίνεται πολύ ζουμερό το κρέας. Και άμα το βάλεις μετά στο φούρνο, θα δώσει μια απίστευτη γεύση. Μια οσμή που δεν υπάρχει. Έχουμε κόψει και το σκόρδο. Το διαχωρίσουμε από τις πιπεριές για να το ρίξουμε διαφορετικό στο τέλος. Εγώ συνεχίζω την κατεύθυνση. Συνεχίζεις εδώ πέρα. Εδώ έχει βάλει τα δουλειά του. Ανακάλυψε του καλά να μην κολλήσει και κόβουμε για το τελευταίο συστατικό κρεμμυδάκι. Το κρεμμύδι μας, Κώστα μου, το κόβουμε. Το ξυλοκόβουμε, μην το κόβουμε απλά. Δεν χρειάζεται να το ψιλοκόψεις. Θα σου πω. Μπορεί να το... Κάποιος που δεν ξέρει να το κόβει καλά, θα μπορεί... Ας πούμε, ναι, για θα μπορεί να το βάλει στο blender. Το κόβει στα 4, το βάζει στο blender. Τώρα, αν δεν υπάρχει blender, το κόβεις στα 4 και μετά άλλες 2 φορές. Δηλαδή, τώρα εφόσον το έχουμε κόψει, βγάζουμε εδώ, το πλένουμε καλά, να φύγει το ψήλικα και μπορούμε να το αλατίσουμε από όλες τις μεριές. Γιατί ναι, αν αλατίσεις το κρεμμύδι δεν μυρίζει καθόλου, δεν αφήνει γεύση στο στόμα και δεν καίει καθόλου. Ας το αλατώ Πρώτη φορά. Λοιπόν, το κόβουμε έτσι, Κώστα. Τώρα εγώ να το κόψω μεγάλα κομμάτια, γιατί αν κάναμε μια σάλτσα το κόβαμε μικρά κομμάτια.
Τώρα εφόσον θα τσιγαριστεί μέσα στο τηγάνι, από μόνο του θα λιώνει, θα αρχίσει να λιώνει και θα βγάζει τα αρώματά του. Α, οπότε δεν χρειάζεται. Λοιπόν δεν χρειάζεται, σε βάζουμε μαζί στις κουβεντιές μας. Εδώ ναι, να σας πω φίλοι μου, ότι αυτό το φαγητό είναι πάρα πολύ οικονομικό. Δηλαδή, ένα κιλό τηγανιά έκανε μόλις 4,5 ευρώ. Οι πιπεριές 1,70 και το ρύζι 1,80. Δηλαδή με 8 ευρώ έχουμε μαγειρέψει για 4 άτομα. Ούτε 10 ευρώ. Λοιπόν, κοντά, ανοίξω το ψυγείο και θα μου δώσει ένα τυποκνόρο. Και θα σου πω τι θα κάνει. Ωραία, ωραία. Ακούτε έχει αρχίσει το ψυγείο. Τυποκνόρο, κατά προτίμηση, γεύση του βινού. Γιατί φτιάχνουμε κρέας. Το ανοίγουμε. Το βάζουμε εδώ, μέσα στο τηγάνι. Θα λιώσει τώρα μόνο του και θα δώσει μια... Όπου να είναι, θα το ανακατεύει να πάει παντού η γεύση. Και δίνει μια γεύση απίστευτη. Λοιπόν, εφόσον το ρύζι μας σε 5-6 λεπτά θα είναι έτοιμο, το βγάζουμε από την φωτιά, το βάζουμε εκεί που έχουμε την τηγανιά και βάζουμε εδώ την τηγανιά σε πολύ καλή φωτιά. Κάνε δεύτερη τελειές. Δεν μου λες τώρα τις πιπεριές, τα κρεμμύδια και τα δίχνο κόψη εδώ πέρα, πώς θα τα βάλουμε? Θα σου πω αμέσως τώρα. Τη φωτιά στην τηγανιά δεν χαμηλώνεται ποτέ. Θα την έχετε πάντως στο 9 για 1 τέταρτο. Μετά είναι έτοιμο. Δεν χρειάζεται να κάνετε κάτι άλλο. Μπορούμε να ρίξουμε μισό ποτήρι νερό, 100 τηγανιά και λιγότερο, 150 γραμμάρια για να τσιγαριστεί. Θα βράσει, θα βάλει τα ζυμιά. Μάλιστα. Κοίτα το, κοίτα το βράδυ. Α, ναι, εδώ πέρα. Και θα πάει παντού η γεύση από το κύβο. Τώρα. Μάλιστα, ναι, ναι. Έχουμε ρίξει αλάτι του περί. Ρίχνουμε τώρα ρίγανη. Κοιμάρις. Μία πρέσβη. Το ανακατεύουμε, έτσι είναι. Το ανακατεύουμε καλά. Εδώ το ρίγμα βλέπουμε. Κάτω εδώ παρακαλώ η κάμερα. Βλέπουμε. Έχει ρουφήξει τα ζυμιά του και σε 5 λεπτά είναι έτοιμο. Δηλαδή το αφήνουμε 5 λεπτάκια στο 9 και μετά κλείνουμε το μάτι. Απλά. Και το βγάζουμε το μάτι για να το κολλήσει. Το αφήνουμε λίγο και το βγάζουμε. Ωραία, ναι. Τώρα βάλεις σε σιγανή φωτιά κάνουμε τώρα. Ναι, ναι. Ωραία. Λοιπόν, εκεί έχουμε τώρα εδώ. Έχουμε εδώ κόκκινη, κίτρινη, πράσινη παιδιά Και σκορδό. και κρεμμύδι. Όχι, το σκόρδο θα ρίξουμε στο τέλος. Έχουμε κάνει όλη τη γεύση τους. Θα ρίξουμε το σωστό μας. Έδωσε ένα έτσι μας περισσό. Κοίτα μυρωδιές, κοίτα μυρωδιές. Ω, αν μπορούσαμε να μεταδώσουμε μυρωδιά από την κάμερα, δεν ξέρω, εγώ θα πάω. Όποιος θέλει έρχεται και δοκιμάζει. Θα ανακατεύουμε πολύ καλά. Μου είχε δείξει όρεξη κανονικά, έτσι. Μην ανησυχείς, σε 5 λεπτά είναι έτοιμο. Το ριζάκι μας εδώ έχει αρχίσει και ετοιμάζεται. Και κλείνουμε το μάτι μας και θα σου πω ένα μυστικό τώρα. Φέρνουμε το βιτάμα μου μέσα του. Φέρνουμε το βιτάμα. Το ρύζι μας είναι έτοιμο, αλλά μπορούμε να ρίξουμε λίγο βιτάμ για να δώσει και απίστευτη γεύση και να κυκλινήσει, να αλλάξει το χρώμα. Κοιτάξτε το είναι με το βιτάμ θα το κάνει να δώσει μια γεύση σαν να τρως πομικόρι. Δηλαδή δίνει άλλο άλλο. Ναι, κόψε μου άλλο λίγο. Κόψε μου άλλο λίγο. Ήδη εδώ. Έτσι, μια φωτιά, έτσι. Οι μυρωδιές παιδιά είναι φανταστικές. Μια χαρά. Λοιπόν. Ανακατεύουμε καλά. Βλέπουμε εδώ είναι στη δημοκρασία που χρειάζεται. Και το αφήνουμε μέχρι να γίνει η τηγανιά μας, το ψωγγί.
Θα θέλει να παρακατεύουν οι άλλοι. Δεν είναι πολύ καλά. Αλλά όχι πολύ δυνατά για να μην σπάσει. Λίγες κινήσεις και λίγο. Θα αφήνουμε το μάτι που έχει κλείσει τώρα, εφόσον έχει κλείσει. Λοιπόν, το κρεατάκι μας σε 3 με 4 λεπτά είναι έτοιμο. Έχει γίνει το βούτυρο, το βούτυρο μας το έχει τελειώσει. Και τώρα είναι ώρα του σερβίρισματος. Ρίχνουμε και το υπόλοιπο σκόρδο, ωραία. Μέσα τώρα, τώρα τη γεύση. Παρακατεύουμε. Το σκόρδο δεν θα λιώσει. Έχει δώσει μια μυρωδιά πίσω. Ναι. Λοιπόν, τώρα σερβίρουμε προσεκτικά το ρύζι μας. Όχι, θα δώσει μια κρεμόδη. Μια απαλή ρύζι, αλλά δεν και σπυρωτό. Ναι, είναι. Γενικά εγώ πάντα το ρύζι μπαλμάζι. Είναι απίστευτη γεύση, είναι από την Ασία όπως είπαμε, ασιατικής προέλευσης. Το ρύζι το συγκεκριμένο εκτός από το μαγαζί του Γιώργου Κόβρου που είναι στο σούπερ μάρκετ. Ναι, υπάρχει το σούπερ μάρκετ, άμα ζητήσεις ρύζι μπαλμάζι, υπάρχει. Εδώ, ωραία. Χαμηλώνουμε το μάτι μας στο 4,5, στο μισό. Εφόσον έχουμε κομπονητή στο ρύζι, θα ρίξουμε από πάνω τη τηγανιά. Ωραία. Το κρέας μας είναι σχεδόν έτοιμο. Έχουμε κλείσει το μάτι και το αφήνουμε απλά λίγο να συγκοβράσει. Εδώ πέρα, τέτοιο χρώμα δεν έχει μέσα. Έχω κόψει για να σας δείξω. Να είναι άσπρο και να μην έχει καθόλου αίμα. Το κρέας μας είναι έτοιμο. Τώρα τι κάνουμε, σερβίρουμε από πάνω, έτσι. Το βάζουμε από πάνω, θα πάει το ζουμί όλο μέσα στο ρύζι. Έτσι θα το το κρέας μας στο ρύζι, ρίχνουμε και το ζουμί που έχει απομείνει και γίνει μια απίστευτη γεύση. Το ζηλεύει και κάθε νοικοκυρά. Κόστο, το φαγητό είναι έτοιμο, ήρθε η ώρα, το ρύζι έχει βράσει, έχει κρυαστεί το κρέας και είναι η ώρα της δοκιμής. Σημαντικό είναι η ώρα του μάγειρμα. Έτσι. Θα μου επιτρέψει να κάνω λάθος. Πρώτος, για πες το κόσμο. Καλογικό. Άρεσε. Γνωρίζουμε το βούτυρο, δεν έχει δέσει πραγματικά πολύ καλά. Ναι, είναι Και με κοιτάζει το βούτυρο. Αν παιδιά μας αφήσουμε τώρα, το φάμε όλο. Θα μας αφήσει, δεν μας αφήσουμε τώρα, το φάμε όλο. Ας εξηγήσουμε στον κόσμο δύο πράγματα. Το επεισόδιο αυτό που ήταν σήμερα είναι το πρώτο επεισόδιο της εκπομπής μας. Θα ανεβαίνει κάθε Κυριακή στο Food Stories, στην ιστοσελίδα μας στο Facebook και στο YouTube στις 6 ώρα. Το πρώτο επεισόδιο μπορεί να μην είναι πολύ καλό, αλλά έχουμε περιθώριο βελτίωσης. Από εμάς να έχετε όμορφες μέρες και καλές γιορτές με τους δικούς σας και να περιμένετε για το επόμενο επεισόδιο. Επόμενο επεισόδιο, καρμπονάρα. Καρμπονάρα, like, subscribe και κάντε share παντού. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Καλή όρεξη.